Στη σημερινή συναρπαστική μας ιστορία οι αστροφύλακες κάνουν καινούριο φίλο τους ένα μικρό αγόρι. Ο κεραυνός ψάχνει να το βρει, αλλά συναντά μεγάλες δυσκολίες. Ο σερίφης του διαστήματος το ακολουθεί μέχρι το εχθρικό στρατόπεδο, όπου ένας πρώην πιστολάς ελευθερώνει το αγόρι. Αλλά πώς θα σωθούν από τον μοχθηρό Βιπερώνε? Μια μοναδική περιπέτεια με το σερίφη του διαστήματος και τους αστροφύλακες. Θυμάμαι πάντα τη μέρα που γνώρισα το μικρό μου φίλο. Είχα ξεκινήσει για μια μυστική αποστολή, αλλά τη στιγμή που ξεπέρασα τα καινούρια σύνορα, ούτε εγώ ούτε ο κεραυνός δεν σκεφτήκαμε ότι ξαφνικά θα βρισκόμαστε στην κοιλάδα της νύχτας. Εντάξει παιδιά, ψάξτε προσεκτικά. Αλλά γιατί πράγμα ψάχνουμε, δεν καταλαβαίνω. Υπάρχουν πληροφορίες ότι οι εισβολείς θα επιτεθούν στον πλανήτη Ρέκος, και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να το εξακριβώσουμε. Είναι ολοφάνερο ότι σε αυτό το πλανήτη κάτι συμβαίνει με τους εισβολείς. Ακόμα και τα βουβάλια τρέχουνε σαν τρελά. Καλά, τώρα που ανέλαβαν οι αστροφύλακες, οι εισβολείς θα το βάλουν στα πόδια με την ουρά στα σκέλια. Ναι, δεν θα ξεφύγουνε, θα τους διώξουμε γρήγορα από την περιοχή. Σερίφη, για κοίτα. Ναι, το είδα, Απρίλια. Κάποιος πρέπει να βρίσκεται σε μεγάλο κίνδυνο. Λοιπόν, εγώ θα πάω να ρίξω μια ματιά. Αν έχουν έρθει οι εισβολείς θα το γλεντήσουμε πολύ. Στάσου, δεν μπορείς να με αφήσεις αβοήθητο, Απρίλια. Καλά τώρα. Αν θέλεις βοήθεια, φώναξέ με. Πάω στοίχημα, οι εισβολείς είναι αυτοί που θα χρειαστούν βοήθεια. Εδώ είμαστε. Εγώ δεν βλέπω παρά μονάχα από καΐδια. Μα τι μπορεί να έγινε, είναι μυστήριο. Εκεί κάτω. Προχώρα, θα σε καλύψω. Τον βλέπω. Είναι εισβολείς. Δεν το νομίζω, εκτός αν στρατολογούν και παιδάκια τώρα. Μας κατατρώμαξες. Αυτό που κρατάς μοιάζει σαν αληθινό όπλο. Πώς σε λένε? Με λένε Μιγγέλ. Γεια σου, Μιγγέλ. Είμαστε αστροφύλακες. Τότε θα μας βοηθήσετε να διώξουμε τους εισβολείς. Μα γι' αυτό βρισκόμαστε εμείς εδώ. Πιο καλά να σε πάμε στο σπίτι σου, μικρέ. Μένεις εδώ κοντά? Όχι, δεν σου λέω. Έλα, οι γονείς σου θα ανησυχήσουν πάρα πολύ. Δεν πρέπει να παίζεις με ένα όπλο που μοιάζει αληθινό. Οι εισβολείς θα σε πάρουν στα σοβαρά. Λέγε λοιπόν, μικρέ, πού ζεις? Σε μία φάρμα. Δεν θα έπρεπε να ζείτε σε τόσο μακρινά απροστάτευτα μέρη. Ο πατέρας μου ποτέ δεν φεύγει από τη φάρμα. Έχει μυστικά που δεν θέλει να τα φανερώσει. Το καταλαβαίνω, μικρέ. Θα έχει τους λόγους του, Ναι, γι' αυτό και δεν σηκώνει λόγια. Λοιπόν, θα με πάτε σπίτι? Όχι με το παλιοσιδερικό που κρατάς. Λυπάμαι. Ακόμα και παιχνίδι μπορεί να είναι επικίνδυνο. Έλα λοιπόν, φύγαμε. Είναι υπέροχο διαστημόπλιο. Ναι, στο είδος του είναι το πρώτο. Είσαστε όλοι αστροφύλακες? Εκτός από την Απρίλια. Αυτή δεν είναι αστροφύλακας. Πρώτον είναι κορίτσι. Δεύτερον είναι τεχνολόγος. Είναι ο αρχηγός σας? Όχι, ο σερίφης του διαστήματος είναι ο αρχηγός μας. Θα δεχτεί να έρθω μαζί σας? Όταν μεγαλώσεις. Λοιπόν, πού είναι το σπίτι σου? Να το, εκεί κάτω. Το βλέπεις τώρα, Σερίφη? Ναι, αρκετά καθαρά. Πιο καλά να φύγεις τώρα. Ο πατέρας δεν αγαπάει τους ξένους. Μη φοβάσαι. Σε μένα σίγουρα θα μιλήσει. Πατέρα! Γύρισες λοιπόν, Μικέλ. Πού γύριζες όλες αυτές τις ώρες? Τον βρήκαμε στα λιβάδια. Κυνηγούσε τους εισβολείς. Πώς? Ναι, είχα και το όπλο μου. Θα σε τιμωρήσω αυστηρά γι' αυτό. Μα πατέρα, κάποιος πρέπει να τους πολεμήσει. Μην είσαι αυστηρός μαζί του. Ό,τι έκανε, το έκανε για καλό. Δεν το καταλαβαίνεις? Εσύ να κοιτάς τη δουλειά σου, ξένε. Ξέρω τι πρέπει να κάνω εγώ. Ακούς?
Πρόσεξε, κάνεις ένα λάθος. Έλα, Μικέλ, θα τα πούμε οι δυο μας. Και εσείς, πάρ' το δρόμο. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι αυτόν κάπου τον έχω ξαναδεί. Κάτι μου θυμίζει. Τώρα δεν έχουμε καιρό για να ψάξουμε. Οι εισβολείς θα επιτεθούν από στιγμή σε στιγμή. Σωστά. Ξεκινάμε αμέσως λοιπόν. Καλώ τους αστροφύλακες. Over. Ακούω, Απρίλια. Τα προκεχωρημένα φυλάκια καίγονται. Αυτός είναι ο στόχος μας, παιδιά. Ένα καλό μάθημα. Σωστά. Είναι πολύ εύκολο να το βάλεις στα πόδια, φίλε. Τι συμβαίνει? Μήπως τρέχω πάρα πολύ γρήγορα? Τι λέτε? Λυπάμαι που σας γεμίζω σκόνη, αλλά τι να γίνει? Προσέξτε, παιδιά! Πρέπει να τα καταφέρουμε καλύτερα. Δεν θα μου ξεφύγει σαν λεπού. Κυνήγα τον Ατρόμητε. Το φουκαρά έχει πρόβλημα με τη μηχανή του. Χαιρετώ! Έγραψες ιστορία, φίλε. Και τώρα να τελειώνουμε. Φοβάμαι ότι έχουμε αρκετές βλάβες, αλλά γυρίσαμε όσο πιο γρήγορα γινόταν. Όπως και να έχει, κάνατε ό,τι καλύτερο μπορούσε να γίνει, παιδιά μου. Δυστυχώς ο πλανήτης Ρέκο είναι σε πολύ απομεμακρυσμένο σημείο. Ναι, και πιστεύω ότι θα ξαναγυρίσουμε. Αυτό κάνουνε πάντα. Μήπως ξέρεις να μας πεις πού μπορεί να βρίσκεται η βάση τους? Αυτό είναι σωστό. Αν ξέραμε που κρύβονται, τότε θα μπορούσαμε να τους εξοντώσουμε. Λυπάμαι, αλλά αυτό δεν το ξέρω. Πρέπει να το ανακαλύψουμε. Και γρήγορα. Έχουμε πληροφορίες ότι οι εισβολείς φτιάχνουν ένα δυνατό όχυρο που θα τους βοηθήσει να επιβληθούν και εδώ. Πρέπει να ψάξετε να το βρείτε. Θα προσπαθήσουμε. Εκενώσαμε όλη την περιοχή, αλλά υπάρχει κάποιος ακόμα που αρνείται να φύγει. Ζει κοντά στο ποτάμι με το μικρό του γιο, το Μιγγέλ. Άλλοτε ήταν κυνηγός με αμοιβή, όπως έχω ακούσει. Κυνηγός με αμοιβή? Καλά λοιπόν έλεγα εγώ ότι κάπου τον ξέρω αυτόν. Λένε ότι είναι από τους καλύτερους, αλλά ύστερα κάτι έγινε με τα μηχανικά ρομπότ και... Τότε μπορεί να ξέρει που κρύβονται οι εισβολείς. Μπορούμε να το ρωτήσουμε. Δεν νομίζω ότι θα θέλει να μας βοηθήσει. Ας δοκιμάσουμε, τι έχουμε να χάσουμε. Έχετε δίκιο. Αν θέλουμε να τους εξοντώσουμε, πρέπει να μάθουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε για αυτούς. Πολύ γρήγορο τρέχει αυτό το νερό. Πού βρέθηκε αυτός εδώ? Πιάστε τον! Γρήγορα θα το σκάσει! Μη σας ξεφύγει! Πρέπει να ειδοποιήσω τον πατέρα μου. Πατέρα! Μικέλ, εσύ είσαι! Ακίνητος! Γρήγορα, πατέρα! Πάρε το όπλο σου! Όχι, Μικέλ. Δεν ξέρω τι γυρεύετε ξένοι, αλλά είμαι σίγουρος ότι δεν θα το βρείτε εδώ. Ξένοι! Σίγουρα, φίλε, θα έχασες το μνημονικό σου! Οι Βερόνες σταμάτησα από καιρό να πολεμάω. Εγώ όμως όχι! Πατέρα! Θέλουμε να μας βοηθήσεις, γείτονα!
Να φύγεις! Δεν καταλαβαίνεις, μικρέ. Ο πατέρας σου άλλοτε δούλευε για μας και ήταν ο πρώτος. Αν μας βοηθήσει ο πλανήτης θα γίνει και πάλι δικός μας. Αν όχι θα το μεταλλεύσουν και οι δύο πάρα πολύ πικρά. Τι είναι πάλι αυτό? Αυτή είναι η φάρμα. Πάλι εσείς. Κοίτα, ξαναγύρισα μήπως και σε λογικέψω. Ο πλανήτης γέμισε από εισβολής. Τώρα, αν θέλεις να φύγεις για να σωθείς εσύ και το παιδί σου, δικαίωμά σου. Αλλά τουλάχιστον δώσε μας μερικές πληροφορίες. Λυπάμαι, αλλά δεν θέλω να ανακατευθώ. Έπειτα εγώ είμαι ένας αγρότης. Τι μπορώ να ξέρω για τους εισβολείς? Το ξέρω, αλλά κάποτε ήσουν κυνηγός. Και πρώτος μάλιστα στο σημάδι. Δεν θέλω παρτίδες με όπλα. Μόνο κακό μπορούν να κάνουν. Αυτό το ξέρω. Τότε άσε μας την ησυχία μας. Αυτό να το πεις στους εισβολείς όταν τους δεις. Μικέλ! Απήγαγα το Μικέλ! Άφησέ με! Άφησέ με! Φοβάμαι ότι τους έχασα. Όχι! Αλλά μη φοβάσαι, θα τους βρω με το ραντάρ. Αχα! Πιστεύω ότι βρίσκονται πίσω από αυτούς τους λόφους. Εδώ είναι. Αλλά μπορώ ακόμα να σκοπεύσω. Αστόχησα. Πώς θα καταφέρω να ξαναδώσω στο Βιπερώνε τις πραγματικές του διαστάσεις? Πού βρίσκονται? Λέγε μου πού είναι, πού τον πήγαν? Σε μια χαράδρα. Αν πήγαν το Μικέλε εκεί, τότε θα τους πολεμήσω με αυτό εδώ. Μα πώς θα τους πολεμήσεις όταν δεν μπορείς να σκοπεύσεις καλά? Πρέπει να σώσω το παιδί μου από το Βιπερώνε πάση θυσία. Δεν έχει καρδιά αυτός. Εσύ δεν το ξέρεις όπως εγώ. Εσύ πώς το ξέρεις? Άστο καλύτερα. Για ποιον δούλευες σαν πληρωμένος πιστολάς? Για το Βιπερώνε. Αλλά η ζωή που έκανα πριν από το Μικέλ τώρα είναι παρελθόν. Τα παράτησα όταν κατάλαβα τι άνθρωπος ήταν ο Βιπερώνε. Ύστερα άρχισε να δυνατίζει και η όρασή μου. Εσένα μη σε νοιάζει καθόλου. Θα φροντίσουμε εμείς για το Βιπερώνε. Καλό το σερίφι του διαστήματος. Απήγαγαν το μικρό Μιγγέλ. Επαναλαμβάνω, καλό το σερίφι του διαστήματος. Βρήκα το στρατόπεδό τους και σας μεταδίδω το σημείο. Θέλω τη βοήθειά σας. Πού πήγε αυτός? Θα πήγε να βρει το Μιγγέλ. Έγινε άφαντος. Σαν να το κατάπτει η γη. Αυτό το μέρος το λένε η κοιλάδα της νύχτας. Τώρα ξέρω το γιατί. Ελπίζω μόνο να τον βρω πριν από το Βιπερώνε. Αλλιώς φοβάμαι και για τη ζωή του. Μικέλ, εκεί κάτω είναι. Πρέπει να ξεγελάσω αυτούς τους φρουρούς.
Βιπερώνε! Εδώ είναι, φίλοι μου, το σημείο. Μοιάζει σαν να θέλει βοήθεια. Μιγγέλ! Πατέρα, με βρήκες! Ευχαριστώ, πατέρα. Τώρα μείνε κοντά μου. Πατέρα, από εδώ! Έτσι, και είπες ότι δεν θα ξαναπιάσεις όπλο στα χέρια σου. Σίγουρα θα άλλαξες γνώμη. Αλλά μπορείς να με δεις για να με χτυπήσεις. Παραδέξου το. Σόφλησες, έκασες τα μάτια σου. Πρέπει για τον Μικέλ μόνο μια φορά να σκοπεύσω καλά και δεν θα ξαναπιάσω όπλο στα χέρια μου. Πατέρα! Μη σαλέψεις, μικρέ. Το πέτυχες! Το ξανά κάνεις όπως ήταν πριν! Χαίρομαι που σας βλέπω και τους δύο καλά, αλλά έπρεπε να περιμένετε τη βοήθειά μας, όπως σας το είπα. Λυπάμαι, αλλά ένας άντρας δεν κρύβεται για πολύ. Έχετε δίκιο. Χαίρομαι που αυτή τη φορά είσαστε μαζί μας. Όμως εδώ ο Μιγγέλ κινδυνεύει. Καλύτερα να γυρίσετε στο σπίτι. Εγώ στο μεταξύ θα αναλάβω τους αραξίες εισβολής. Πρέπει να γυρίσω στο διαστημόπλοιο. Σερίφη του διαστήματος, πήρα μήνυμα από τον κεραυνό. Ο φιλαράκος μας ζητάει παρέα. Όλα είναι έτοιμα για το σούπερ θέαμα τώρα. Γρήγορα, κεραυνέ, δεν πρέπει να χάσουμε στιγμή. Πολύ ωραία. Τώρα θα μάθουν και οι εισβολείς ότι το πάρτι τέλειωσε. Εντάξει, φίλε. Τώρα τον έλεγχο του διαστημόπλοιου αναλαμβάνει ο Ράμροντ. Άκουσα, Αφρίδια. Αναλαμβάνω έλεγχο. Τώρα είναι η σειρά του Ράμροντ. Ταχύτητα στο μέγιστο. Δύναμη μεγάλη και κανένας δεν μας φτάνει. Ας τους δώσουμε ένα καλό μάθημα, παιδιά. Ναι, θα το θυμούνται για αρκετό καιρό ώστε να χάσετε πρότυπα. Φαίνεται ότι θέλουν και συνέχεια. Ας μην τους απογοητεύσουμε, λοιπόν. Αρκετά κράτησε το παιχνίδι. Τώρα, λοιπόν, ας σοβαρευτούμε. Μαχητή του διαστήματος. Βλέπω μας έρχεται κι άλλο. Επίθεση από τα πλάγια. Δεν έχω καιρό. Κάνουμε ύψος. Τι γίνεται? Καμιά ιδέα, μεγάλη αρχικέ? Μην ανησυχείτε. Η μηχανική Αράκλη θα το μετανιώσει πολύ που άπλωσε εδώ τον ιστό της. Σιγά! Νομίζω ότι ακόμα είναι πολύ νωρίς για να γιορτάσουμε το γεγονός. Μια μικρή προσπάθεια ακόμα. Έτσι, μπράβο! Τέλεια! Πιστεύω, παιδιά, ότι θα περάσει αρκετός καιρός πριν αποφασίσουν οι εισβολείς να μας ξαναενοχλήσουν. Σας ευχαριστώ όλους. Είναι από τον πλανήτη Γιούμα. Ο Βιπερόν νικήθηκε από τους αστροφύλακες. Όχι. Οι εισβολείς δεν πρέπει να πανικοβάλλονται ούτε να αποθαρρύνονται. Μας χτυπάνε και έτσι ξαναγυρίζουμε πίσω στις δικές μας διαστάσεις. Αλλά έτσι υπάρχει ανασυγκρότηση και μια μέρα πάλι θα επιτεθούμε μέχρι τη στιγμή που η νίκη θα είναι δική μας. Μας έσωσαν οι αστρομαχητές, πατέρα. Γι' αυτό μπορώ να τους αποχαιρετήσω. Βέβαια, παιδί μου. Έρχομαι, περιμένετε. Ώρα να φύγουμε.
Και αυτή τη φορά αποχαιρετώ για πάντα τα όπλα που σκορπίζουν το θάνατο. Κι έτσι ο πατέρας του Μιγγέλ έσβησε το παρελθόν του. Μαζί με το μικρό του αγόρι πήγε να ζήσει σε μια απομεμακρυσμένη περιοχή και έγινε σύμβουλος στον εκεί διοικητή. Αλλά παρέμεινε και ένας πιστός φίλος του σερίφη μαχητή του διαστήματος, όπως και πάντα βοηθούσε τους αστροφύλακες.